Το 1603 η Ολλανδική Εταιρεία των Ανατολικών Ινδιών ίδρυσε στο Μπαντάμ της Ιάβα ένα εμπορικό σταθμό. Από εκεί, το 1605 απέπλευσε ο Ολλανδός θαλασσοπόρος Βίλεμ Γιάνσουν με προορισμό να εξερευνήσει τις ακτές της νήσου της Νέας Γουινέας. Κατά το ταξίδι αυτό, ανακάλυψε τις πρώτες ακτές της Αυστραλίας δυτικά της χερσονήσου του Cape York, πιστεύοντας πως ήταν η συνέχεια των ακτών της Νέας Γουινέας, καθώς δεν είχε διακρίνει τον πορθμό του Τόρες. 4 μήνες μετά, ο Πορτογάλος θαλασσοπόρος Λουίς Βας δε Τόρες, καθώς κατευθυνόταν από τα νησιά του Σολομόντα προς τη Μανίλα, ανακάλυψε τον πορθμό που σήμερα φέρει το όνομά του, πιστεύοντας πως οι βόρειες ακτές του Cape York ήταν απλώς μέρος ενός από τα νησιά που υπάρχουν στην περιοχή. Κατά την εξερεύνηση του Γιάνσουν, οι Ολλανδοί δέχτηκαν επίθεση από τους Ιθαγενούς Αβορίγινες με σημαντικές απώλειες, ώστε ο Γιάνσουν να αναγκαστεί να επιστρέψει στην Ιάβα. Το 1616, ο Ντίρκ Χάρτογκ, έχοντας περάσει το ακροτήριο της Καλής Ελπίδας με προορισμό την Μπατάβια, παρασύρθηκε νοτιότερα από τους ανέμους, ώστε να γίνει ο πρώτος Ευρωπαίος που έφτασε στις ακτές της Δυτικής Αυστραλίας, στο νησί που σήμερα έχει το όνομά του. Ο Χάρτογκ εξερεύνησε την περιοχή για 3 μέρες και έπειτα έπλευσε βόρεια για τον τελικό του προορισμό. 3 χρόνια αργότερα, το 1619, ο Φρέντερικ ντε Χάουτμαν έφτασε στις δυτικές ακτές της Αυστραλίας, εκεί που σήμερα βρίσκεται η πόλη Πέρθ. Από εκεί έπλευσε βόρεια κατά μήκος των ακτών μέχρι το σημείο που είχε ανακαλύψει ο Χάρτογκ. Ο ντε Χάουτμαν πίστεψε πως αυτές οι ακτές ήταν μέρος του Λοκάχ, μιας χώρας αρκετά νότια της Κίνας για την οποία είχε αναφερθεί ο Μάρκο Πόλο. Το 1623, ο Γιάν Κάρτεζουν έφτασε από την Μπατάβια με 2 πλοία στο σημείο που είχε φτάσει ο Γιάνσουν το 1606 για να συνεχίσει την εξερεύνηση προς τις βόρειες ακτές της Αυστραλίας. Από αυτή την εξερεύνηση προέκυψε η ανακάλυψη του κόλπου της Καρπεντάρια, τον οποίο ο Κάρτεσουν ονόμασε έτσι προς τιμή του Πιέτερ ντε Καρπεντιέρ, που εκείνη την περίοδο ήταν ο κυβερνήτης των Ολλανδικών Ανατολικών Ινδιών. Το 1627, ο Γαλλο-Ολλανδός Φρασουάν Τέισεν, καθώς είχε περάσει το ακροτήριο της Καλής Ελπίδας, έφτασε λίγο νοτιότερα από την περιοχή του Πέρθ που είχε φτάσει ο ντε Χάουτμαν, κοντά στο ακροτήριο Λίουβιν. Από εκεί έπλευσε δυτικά, ανακάλυψε και χαρτογράφησε τις νότιες ακτές της Αυστραλίας μέχρι το αρχιπέλαγος Νούιτς, ονομάζοντας την περιοχή γη του Πίετερ Νούιτς προς τιμή του αξιωματούχου της Ολλανδικής Εταιρείας των Ανατολικών Ινδιών, ο οποίος σε αυτό το ταξίδι βρισκόταν στο πλοίο του. Το 1642, ο Άμπελ Τάσμαν, πλέοντας αρκετά νοτιότερα, ανακάλυψε τις νότιες ακτές της Τασμανίας. Οι ισχυροί βόρειοι άνεμοι που έπνεαν όμως την περιοχή τον εμπόδισαν να πλεύσει βορειότερα και συνέχισε προς τον Ειρηνικό ωκεανό, ώστε το βόρειο κομμάτι της Τασμανίας να μείνει ανεξερεύνητο και για 1,5 αιώνα περίπου οι νότιες ακτές της Τασμανίας να θεωρούνται τμήμα της νότιας άγνωστης γης. Ονόμασε την περιοχή γη του Φαν Ντίεμεν, του τότε κυβερνήτη των Ολλανδικών Ανατολικών Ινδιών. 2 χρόνια αργότερα απέπλευσε από την Μπατάβια με πρώτο προορισμό τις δυτικές ακτές του Cape York. Από το Cape York εξερεύνησε τις ακτές του κόλπου της Καρπεντάρια και συνέχισε δυτικότερα, ανακαλύπτοντας και τις υπόλοιπες βόρειες ακτές της Αυστραλίας. Καθώς από τις εξερευνήσεις των Ολλανδών άρχισε να διαφαίνεται η ανακάλυψη ενός μεγάλου τμήματος μιας ακόμη μεγαλύτερης χερσαίας έκτασης, ο Άμπελ Τάσμαν ονόμασε το τμήμα αυτό Νέα Ολλανδία. Οι Ολλανδοί, παρά την ανακάλυψη του μεγαλύτερου μέρους των ακτών της Αυστραλίας, δεν την απίκησαν ποτέ, καθώς δεν βρήκαν σημαντικούς πόρους ή πλούτη που θα δικαιολογούσαν την ίδρυση αποικιών, ενώ η γη φαινόταν άγονη χωρίς να προσφέρει πολύτιμα εμπορεύματα όπως μπαχαρικά, χρυσό ή άλλα αγαθά που εμπορεύονταν στις ασιατικές αποικίες τους. Χρόνια αργότερα, ο Γάλλος χαρτογράφος Μελχισεντέκ Τεβενό δημοσίευσε τον περίφημο χάρτη του, όπου εκεί για πρώτη φορά διαχωρίζεται η Νέα Ολλανδία από το ανεξερεύνητο κομμάτι της Αυστραλίας, στο οποίο έδωσε την ονομασία Terra Australis. Αυτός ο διαχωρισμός στη συνέχεια θα επηρεάσει και στην έβρεση της σημερινής ονομασίας της χώρας. Το 1688, το βρετανικό πλοίο Signet, μετά από μια σειρά πειρατικών επιδρομών στον Ειρηνικό ωκεανό κατά των Ισπανικών πλοίων, αγκυροβόλησε στον κόλπο King Sound και παρέμεινε εκεί για 2 μήνες μέχρι να επισκευάσει τις ζημιές που είχαν προκληθεί από τις μάχες. Στο πλοίο αυτό, πλοηγός ήταν ο William Dampier. Κατά την παραμονή του πλοίου, ο Dampier εξερεύνησε τις ακτές και έγινε ο πρώτος που κατέγραψε τη χλωρίδα και την πανίδα της χώρας, τους Ιθαγενείς Αβορίγινες, καθώς και το εμβληματικό ζώο της Αυστραλίας, το καγκουρό.
Όταν επέστρεψε στην Αγγλία, δημοσίευσε το βιβλίο «Ένα νέο ταξίδι γύρω από τον κόσμο», το οποίο έγινε αρκετά δημοφιλές, ώστε λίγα χρόνια αργότερα το Βρετανικό Ναυαρχείο να του αναθέσει την εξερεύνηση των δυτικών ακτών της Νέας Ολλανδίας. Το 1699 ο Ντάμπιερ έφτασε για δεύτερη φορά στην Αυστραλία, όπου αγκυροβόλησε στον κόλπο Shark Bay, κοντά στο νησί που είχε ανακαλύψει ο Χάρτογκ το 1616. Από εκεί έπλευσε προς τις βόρειες ακτές της Αυστραλίας και τις εξερεύνησε μέχρι τον κόλπο Lagrange, έχοντας καταγράψει νέες πληροφορίες και έχοντας συλλέξει δείγματα από τη βιοποικιλότητα της χώρας. Αν και οι ακτές της Αυστραλίας που εξερεύνησε είχαν ήδη ανακαλυφθεί, έφερε στην Ευρώπη πληθώρα πληροφοριών για αυτή την απομακρυσμένη και άγνωστη μέχρι τότε χώρα. Το 1756, ο Γάλλος θαλασσοπόρος Αντουάν ντε Μπουγκεβίλ, πλέοντας δυτικά από τον Ειρηνικό ωκεανό, έφτασε στη θάλασσα των Κοραλίων, χωρίς ωστόσο να ανακαλύψει τις ανατολικές ακτές της Αυστραλίας, αφού από εκεί συνέχισε βόρεια προς τα νησιά του Σολομόντα. Αυτό που ανακάλυψε όμως είναι πως σε μια μεγάλη περιοχή που οι Ευρωπαίοι πίστευαν πως εκτείνεται η νότια άγνωστη γη, τελικά εκτείνεται ο Ειρηνικός ωκεανός. Το 1770, ο Άγγλος θαλασσοπόρος James Cook ανακάλυψε και χαρτογράφησε τις ανατολικές ακτές της Αυστραλίας. Στις 29 Απριλίου αποβιβάστηκε στον κόλπο των Βοτάνων και αξίωσε την περιοχή για την Αγγλία, δίνοντάς της την ονομασία Νέα Νότια Ουαλία, λόγω της ομοιότητας που είχε η περιοχή με την Νότια Ουαλία της Μεγάλης Βρετανίας. Το 1788, ένας στόλος 9 πλοίων έφτασε στον κόλπο των Βοτάνων για την ίδρυση της πρώτης αποικίας στην Αυστραλία. Από την αποικία αυτή προέκυψε η πόλη του Σίδνεϊ. Το 1797, ο George Bass απέπλευσε από το Σίδνεϊ προς τις νοτιότερες άγνωστες ακτές της Αυστραλίας. Έφτασε μέχρι την περιοχή που σήμερα βρίσκεται η Μελβούρνη, ανακαλύπτοντας έτσι τις πρώτες ακτές της πολιτείας Βικτόρια. Ο σκοπός αυτής της εξερεύνησης όμως ήταν να τεκμηριώσει τη θεωρία του πως οι ακτές της Τασμανίας που είχαν ανακαλυφθεί μέχρι τότε δεν έχουν χερσαία σύνδεση με την υπόλοιπη χώρα. Ένα χρόνο μετά, ο Μάθιου Φλίντερς απέδειξε και στην πράξη τη θεωρία του Μπας, πραγματοποιώντας τον πρώτο περίπλου της Τασμανίας. Αυτή όμως ήταν μόλις η πρώτη εξερεύνηση του Φλίντερς στην Αυστραλία. Το 1802, καθώς ερχόταν από την Αγγλία μέσω του Ινδικού ωκεανού με προορισμό το Σίδνεϊ, εξερεύνησε και χαρτογράφησε τις νότιες ακτές της Αυστραλίας, ώστε να ανακαλύψει και το υπόλοιπο κομμάτι των άγνωστων ακτών της χώρας. Το ίδιο έτος, ο Φλίντερς αναχώρησε από το Σίδνεϊ για να εξερευνήσει και τις βόρειες ακτές της Αυστραλίας. Αφού είχε φτάσει στον κόλπο της Καρπεντάρια, ανακάλυψε πως μεγάλο μέρος των υφάλων του πλοίου του ήταν σάπιο. Τότε αποφάσισε να σταματήσει την εξερεύνηση και να επιστρέψει πίσω στο Σίδνεϊ, όχι όμως μέσω των ανατολικών ακτών, αλλά κάνοντας τον πρώτο περίπλου της χώρας. Κατέπλευσε στο Σίδνεϊ το 1803, έχοντας πλέον αποδείξει και στην πράξη πως η Αυστραλία δεν είναι μέρος της νότιας γης, αλλά μια νέα ήπειρος, εκτιμώντας πως η νότια άγνωστη γη δεν υπάρχει. Η Αυστραλία μέχρι τότε είχε τις ονομασίες Νέα Ολλανδία για το δυτικό τμήμα που είχαν ανακαλύψει οι Ολλανδοί και Νέα Νότια Ουαλία για το κομμάτι που είχαν ανακαλύψει οι Βρετανοί, θέτοντας ως όριο το γεωγραφικό μεσημβρινό των 135 μοιρών. Ο Φλίντερς ήταν εκείνος που πρότεινε την πιο εύυχη και πιο κατάλληλη ονομασία Αυστράλια ως μία και ενιαία για όλη την Ήπειρο, η οποία υιοθετήθηκε και επίσημα από το Βρετανικό Ναυαρχείο το 1824. Οι Βρετανοί, για να κατοχυρώσουν τα εδάφη της Αυστραλίας και να αποτρέψουν οποιαδήποτε γαλλική διεκδίκηση από τις εξερευνήσεις των γαλλικών πλοίων στην περιοχή, αρχικά έστειλαν κατάδικους να την απικήσουν, καθώς μια τόσο απομακρυσμένη και άγονη χώρα δεν προσέλκυε κανένα άλλο ενδιαφέρον πέρα του επιστημονικού και του γεωστρατηγικού. Σύντομα όμως, οι γεωργικές και εμπορικές ευκαιρίες που θα προκύψουν, καθώς και ο ρηκτός πλούτος της χώρας, θα προσελκύσουν και άλλους άπικους. Έτσι, τις επόμενες δεκαετίες μετά την ίδρυση του Σίδνεϊ, ιδρύθηκαν και άλλες αποικίες στην Αυστραλία, αλλά και την Τασμανία. Οι αποικίες αυτές, με τον καιρό, εγκαθίδρυσαν τις δικές τους ανεξάρτητες κυβερνήσεις, μέχρι που την 1η Ιανουαρίου του 1901, όλες μαζί, ίδρυσαν την Κοινοπολιτεία της Αυστραλίας.